Η πόλις έρχεται από τα βάθη των αιώνων. Μια αδιάλειπτη συνέχεια που τρομάζει. Ριγμένη κατά μεσής του κάμπου, στα σωθικά της κρύβει τις χαμένες μέρες. Τον πλούτο του φυλάργυρου ταγού και την απελπισία του κολίγα. Σε κάθε ένα σκαφί ξεχύνεται το φως και λούζει το αρχαίο σκοτάδι. Παρηγοριά σταλάζει και περηφάνεια που λατρεύεται ως σπιτική θεότης. Και στα περίχωρα ολόγυρα τη στεφανώνουν στάχια όταν το καλοκαίρι έρχεται ο θέρος. Το σώμα της στα δύο κόβει ο ποινιός, ποτάμι ευαγγελισμός και άλλοτε τάβρος τιμωρός. Στην αρχαιότητα οι Λαρισαίοι έκοβαν τα μαλλιά τους μια φορά το χρόνο και τα ρίχναν στην κήτη του να το εξευμενήσουν. Σε αυτόν τον τόπο ξόδεψαν τη ζωή τους στρατιές ανθρώπων. Ακόμα ηχούνε στα χαλάσματα επιφημίες από γιορτές, συμπόσια, θριάμβους. Και σήμερα ακούγονται οι θρήνοι αγιασμένοι από την πτώση των ανθρώπων. Το ίδιο κατρακύλισμα και τότε. Πόλης του μύθου γέννημα, θαύμα η θαλές στο διάβα των αιώνων. Πόλης μητέρα του σταριού, ευλογημένη από τον κάμπο. Αρχαίο θέατρο. Ανηφορίζω για το Φρούριο, για την αρχαϊκή ακρόπολη της πόλης. Χάσκει στους πρόποδες του λόφου η γη, τεμαχισμένα δείχνει τα σωθικά της. Εδόλια θεάτρου, παρασκήνια, η σκηνή, κάπου θα ήταν θρονιασμένη η θυμέλη και πιο ψηλά, εκεί που ξύφος ορθώνονταν πυργόσχημο το ρολόι, από μινάρια επί θεάτρου. Θέατρο είπαν ρωμαϊκό, μα αργότερα η σκαπάνη έφερε ως ανεδή διάψευση τεκμήρια ασφαλή που μαρτυρούν καταγωγήν ελληνιστική. Δράματα πόσα συλλογίζομαι να παίχτηκαν εδώ σε μια αναπαράσταση εξυλασμού του ανθρώπου. Ο ποταμός. Απόγευμα στον ποινιό κατηφορίζουν θεατές για τις γιορτές που οργανώνονται προς τιμήν του. Παιδάκια συνοστίζονται να δούνε πρόχειρες παραστάσεις. Μεγάλοι φλιαρούνε ασταμάτητα και κρίνουν τα εφήμερα. Δίπλα τους κυλάει ο Αργυροδίνης στο ομήρο ποταμός. Θηρίο κάποτε και θεός, ευεργέτης και δήμιος, υψώνει σήμερα λευκή σημαία. Άνθρωποι που τον αγάπησαν και λούστηκαν στα νερά του, παρατηρούν περίλυπη την κήτη του να ξεραίνεται. Ίδιο που κάμισο φιδιού αφήνει πίσω του, καθώς τη θάλασσα στραγγίζει. Τα καλοκαίρια, τα χρόνια που κατέβαζε νερό, συνήθιζε να πνίγει 2-3 παλικάρια, αντίτιμο για τη σοδιά που χάριζε στον κάμπο.